Ναι, καταρχάς δεν είναι μόνο ότι ο Πρωθυπουργός απευθύνθηκε στους περιφερειάρχες και στους, στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά θεωρώ ότι σε όλο τον κόσμο και ειδικότερα και σε εμάς στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο, ο οποίος με επιστολή του συνιστά όλο τον κόσμο, συνιστά μάλλον στους γιατρούς, κατά πρώτον να μεταφέρομαι στον κόσμο ότι εισερχόμενοι στο τέταρτο στάδιο της πανδημίας θα πρέπει όλοι μας να έχουμε εμβολιαστεί. Ειδικά τώρα με τα καινούρια στελέχη αυτά τα οποία της μετάλλαξης θα πρέπει να θωρακίσουμε όσο γίνεται περισσότερο την υγεία των συμπολιτών μας και γι' αυτό θα πρέπει να εμβολιαστούμε οι πάντες. Επομένως είναι κάτι το οποίο αφορά όλους μας και θα πρέπει, δεν υπάρχει λόγος να περιμένουμε από τον εκάστοτε Πρωθυπουργό να μας επιβάλλει. Είναι υποχρέωσή μας να προφυλάξουμε τους συναδέλφους, τους συμπολίτες και τους μεγαλύτερους ανθρώπους οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν έχουν εμβολιαστεί. Στο πλαίσιο αυτό ξεκινάνε βέβαια και εμβολιασμοί, κατοίκων γίνεται μια καταγραφή των ανθρώπων που δεν μπορούν να μετακινηθούν, εκεί που βρισκόμαστε. Πάλι εκεί ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος έστειλε στους κατατόπους ιατρικούς συλλόγους τον τρόπο τον οποίο θα αρχίσουν οι εμβολιασμοί, έπρεπε ήδη να έχουν αρχίσει, δυστυχώς δεν έχουν ξεκινήσει, θα έπρεπε να έχουν ξεκινήσει οι εμβολιασμοί στους ανθρώπους οι οποίοι είναι κατάκητοι, οι οποίοι δεν μπορούν να μετακινηθούν, δηλαδή στους κατοίκων ασθενείς, στους κατοίκων συμπολίτες μας. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο, το οποίο υπάρχει ένα συντονιστικό όργανο, το οποίο θα ξεκινάει, για μας είναι από το νοσοκομείο. Οι γιατροί οι οποίοι επιθυμούν, ελεύθεροι επαγγελματίες οι οποίοι επιθυμούν να συμβάλλουν, θα πρέπει να γραφτούν σε αυτό το πρωτόκολλο, θα πρέπει να λάβουν όλες εκείνες τις γνώσεις κατά το πώς θα γίνονται αυτοί οι εμβολιασμοί και με τις οδηγίες του συντονιστικού οργάνου θα πρέπει να προσπαθήσουμε να εμβολιάσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπα προηγουμένως, είναι κατάκητοι, δεν μπορούν να μετακινηθούν. Έχουμε εικόνα για το πώς είναι αυτό το στοιχείο. Κοιτάξτε, θέλω να σας πω το εξής, ότι αν θυμόσαστε έγινε μια ιστοριούλα με την Βόρεια Αχείο, κάτι το οποίο τρέξαμε όλοι μαζί, να πάμε εκεί ένα εμβολιαστικό κέντρο, ούτως ώστε να μπορέσουμε να τους εμβολιάσουμε αυτούς τους ανθρώπους, ειδικά γύρω από την Αμανή. Τελικά, από ό,τι φάνηκε, δεν υπήρχε πολύ ποσοστό, δεν υπήρχαν άνθρωποι για να εμβολιαστούν. Αυτή τη στιγμή τώρα, με το καινούριο σχέδιο, δηλαδή τους εμβολιασμούς κατοίκων, αλλάζει άρδινα αυτό το οποίο είχαμε αποφασίσει, κάτι το οποίο θα προσφέρει περισσότερο, τουλάχιστον όσοι δεν μπορούν να μετακινηθούν, να έχουν την δυνατότητα να εμβολιαστούν. Εμείς εδώ στη ΧΙΟ είμαστε σε καλό βαθμό, με την έννοια ότι έχουμε υπερβεί το 46% των εμβολιαστέντων, όμως δεν αρκεί. Όταν μιλάμε για τέταρτο στάδιο της πανδημίας, αντιλαμβάνεστε ότι τον Οκτώβριο-Νοέμβρη θα έχουμε προβλήματα, αυτό τουλάχιστον αναφέρουν όλοι οι ειδικοί, κάτι το οποίο μας αναγκάζει, μας προτρέπει ούτως ώστε να κάνουμε να βάλουμε σε δράση το σχέδιο το οποίο αφορά τον εμβολιασμό όλων των κατοίκων, ούτως ώστε να μην κινδυνεύει ο πληθυσμός τουλάχιστον της Ελλάδας. Κύριε Βουλή, αν λάβουμε υπόψη μας ότι σε πολύ ελάχιστες μέρες ήδη έχει ξεκινήσει να έρχεται κόσμος, κυρίως από Αθήνα και από αστικά κέντρα, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι επιβαρημένα στο νησί και το ποσοστό του εμβολιασμού δεν είναι και τόσο ικανοποιητικό προκειμένου να μας προφυλάξει. Τι θα λέγατε στους πολίτες, πώς μπορούμε δηλαδή να μην φτάσουμε ξαφνικά σε ένα κόκκινο σημείο στοιχείο? Εντάξει, είναι αυτό που λέμε τώρα, αυτό που αναφέραμε προηγουμένως, ότι θα πρέπει να τρέξουμε να... Πώς να προλαβαίνουμε, βέβαια. Εδώ υπάρχει διάθεση εμβολίων, δεν υπάρχει τώρα αυτή η σειρά που υπήρχε και έπρεπε να κλείσεις ραντεβού μέρες πριν. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε θέση ότι μπορούμε να εμβολιάσουμε πάρα πολύ κόσμο και αρκεί ο κόσμος να τρέξει και να έρθει να έχει δηλαδή την ευαισθητοποίηση την οποία χρειάζεται για να βοηθήσει και αυτός από την πλευρά του τον ιατρικό κόσμο, αυτούς οι οποίοι
εφαρμόζουν τα σχέδια, τα πρωτόκολλα. Στα υπόλοιπα νησιά του Βορείου Αιγαίου εκεί στο 46% το κείμενο. Όχι. Στα υπόλοιπα νησιά έχει πιο λίγο, ο αριθμός είναι πολύ πιο λιγότερος. Σε όλη την Ελλάδα είμαστε σε καλό βαθμό, πιστεύω, αλλά δεν αρκεί, είπαμε, δεν αρκεί. Πού οφείλεται η καθυστέρηση στον εμβολιασμό κατοίκων? Το καλοκαίρι, να πω ότι ξεθαρευτήκαμε, ανοίξανε, χαλαρώσαν λίγο τα μέτρα. Πιστεύω όμως ότι ακούγοντας καθημερινώς τις ανακοινώσεις του κυρίου Χαρδαλιά, των ειδικών δηλαδή, εν πάση περιπτώσει, αντιλαμβάνεται κανείς ότι δεν περάσαμε την πανδημία και θα πρέπει να έχουμε, να εφαρμόζουμε όλα τα πρωτόκολλα τα οποία μας αναφέρουν, γιατί έτσι μόνο μπορούμε να αμυνθούμε.